Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα, επειδή είδα ένα ωραίο update για το Easy Acro, πετάμε με το Motion Controller, για το Neo αλλά και για το Avata θα κάνουμε δοκιμή. Έχουν βάλει το Power Loop. Γενικώς είναι μια πολύ δύσκολη μανούβρα, την οποία την κάνουμε σε manual mode. Έχω προσπαθήσει παραλίγο να είχε λίγο τραγική κατάληξη, αλλά είναι μια δύσκολη μανούβρα και τη βάλανε να μπορούμε να το κάνουμε στο Easy Acro Mode και για Neo και για Avata 2. Θα ξεκινήσουμε το Avata 2, έχω καιρό να το πετάξω με το Motion Controller και θα πάμε να κάνουμε το Easy Acro, αυτό το καινούριο mode που βάλανε που λέγεται Power Loop. Πάμε λοιπόν μέσα. Λοιπόν, είμαστε μέσα, έχω συνδέσει όλα τα σχετικά, πάμε για την απογείωση δορυφόρους έχει και πατάμε και κρατάμε το κόκκινο και είμαστε στον αέρα. Υπενθυμίζω, αυτή τη στιγμή είμαι με το Avata 2. Θα πάμε λίγο προς τα μέσα. Θα κάνουμε το ίδιο πράγμα και στο Neo, αλλά είπα να ξεκινήσω πρώτα με το Avata. Κάνουμε την πτήση μας. Εν τω μεταξύ, αν κλικάρω και αυτό εδώ, θα μπει και σε Sport Mode και θα πηγαίνει ακόμα πιο γρήγορα. Ωραία. Και σε αυτό το σημείο που ήρθα θα πάω απάνω στα γυαλιά και θα βάλω το Easy Acro Mode. Ας ξεκινήσουμε με ένα απλό. Μάλιστα, ζεις για να μαθαίνεις. Δεν μπορούμε να κάνουμε Easy Acro στο Sport Mode. Έχω ύψους, flip μπροστά, κάνουμε flip όπως βλέπετε με το Easy Acro Mode και αυτό είναι το flip. Μπορούμε να κάνουμε μπροστινό και όπως βλέπετε γίνεται με το μοχλάκι που έχει το Motion Controller απάνω, έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε το Power Loop. Θα πάρω λίγο ύψος ακόμα γιατί ποτέ δεν ξέρεις. Πάμε εκεί. Νομίζω 45 μέτρα είμαστε καλά και είναι και πιο χαμηλά και θα το κάνουμε. Μάλιστα. Ναι. Αυτή η μανούβρα που είδατε μόλις τώρα είναι μια μανούβρα η οποία είναι αρκετά δύσκολη, τουλάχιστον για μένα, να την κάνω manual. Και είναι και κάτι το οποίο καλά εδώ το κάνει πραγματικά τέλεια. Το κάνει πραγματικά τέλεια. Θα πάω εδώ και θα το πω να κάνει και ένα 180 και εδώ θα πηγαίνει με την όπισθεν. Ωραία. Και θα πάω πάλι απάνω. Πολύ ωραίο το Power Loop που βάλανε. Το βάλω και λίγο sport το Avata να πάει πιο γρήγορα. Δεν θα μπορέσουμε να δούμε ταχύτητες Avata 2 στο Neo, αλλά είδαμε τα mode, τα Easy Acro Mode, πως γίνονται στο Avata. Και ειδικά αυτό που με ενδιέφερε ήταν το Power Loop, το οποίο όπως είδατε το κάνει πάρα πολύ καλά. Άμα σας πω ότι με βολεύει καλύτερα manual το Avata, θα με πιστέψετε? Θα μου πεις με το Motion Controller μπορείς να κάνεις πιο σίγουρες κινήσεις, αλλά δεν ξέρω, νομίζω ότι με βολεύει περισσότερο με το Motion Controller, με το manual. Ωραία, λοιπόν, είδαμε το Avata 2 πως κάνει το Power Loop και πως κάνει τα Easy Acro Mode. Αυτό που μας ενδιαφέρει ήταν να δούμε το Power Loop. Βασικά τα υπόλοιπα τα έχουμε δει και σε άλλο βίντεο και ερχόμαστε πίσω για προσγείωση για να βάλουμε το Neo. Πάμε.
Είμαστε κάτω με τον Neo και πάμε να απογειωθούμε για να δούμε πώς κάνει το Easy Acro Mode, πώς δουλεύει μάλλον το Easy Acro Mode στο DJI Neo και το Power Loop επίσης που ήδη είδαμε στο Avata 2. Πάμε. Πολύ ωραία, είμαστε κάτω με τον Neo και έχουμε 20 δορυφόρους. Πάμε να απογειωθούμε. Πατάμε, κρατάμε και απογειωνόμαστε. Οκ. Και για να το βάλουμε Sport Mode για να πάει λίγο πιο γρήγορα. Προφανώς θα βλέπετε και τη διαφορά στην ποιότητα της εικόνας. Είναι ξεκάθαρη η διαφορά νομίζω. Ακόμα και μέσα από τα γυαλιά το βλέπω. Αλλά δεν πάβει το Neo να είναι ένα μικρό και βολικό drone. Πάω εδώ και πάω μέσα στα γυαλιά. Ίσως εσύ. Πάω μέσα στα γυαλιά να βάλω το Easy Acro Mode και το βάλαμε. Και πρέπει επίσης να το βάλω και στο Normal Mode. Εδώ παιδιά κοιτάξτε, είμαι κόντρα στον αέρα. Δυσκολεύεται θα έλεγα. Λοιπόν, βλέπω ότι δεν έχει Power Loop παιδιά το Neo. Ενώ θα μπορούσε να έχει, να σου πω την αλήθεια, δεν έχει. Είμαι στα 14 μέτρα, θα ανέβω λίγο για να κάνω τα υπόλοιπα, αλλά βλέπω ότι δεν με αφήνει. Για να δούμε. Κάτι το κόβει. Ίσως ο αέρας έχει μόνο flip. Είμαι τέρμα γκάζι αυτή τη στιγμή, αλλά είμαι κόντρα στον αέρα. Εντάξει, έχει λίγο αέρα, αλλά βλέπετε εσείς κάτω να κουνιέται κάτι. Λοιπόν, πάμε να δούμε το drift, όχι, θα δούμε το flip. Πατήσω λίγο να πάει προς τα μπροστά και να κάνουμε ένα flip. Το έκανε. Μας δυσκολεύει. Βλέπετε τώρα, μπορείτε να κρίνετε την ευκολία που είχε το Avata 2 σε σχέση με το Neo σε FPV. Θα έρθω σε αυτό εδώ το οικόπεδο για να είμαστε κοντά σε περίπτωση που γίνει καμιά στραβή. Θα πάρω και λίγο ύψος και θα κάνω ένα flip. Εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι δεν τα κάνει, αλλά το άλλο φαίνεται ότι τα κάνει ρομποτικά κυριολεκτικά. Θα το κάνουμε κόντρα στον αέρα. Και Power Loop δεν έχει, όπου να σου πω την αλήθεια απογοητεύτηκα λίγο. Sport Mode φυσικά το Easy Acro σβήνει γιατί δεν λειτουργεί στο Sport Mode. Λοιπόν, ερχόμαστε πίσω για τον επίλογο. Λοιπόν, έφτασε και το Neo εδώ πέρα στο landing pad. Όπως βλέπετε, έχω δίπλα και το Avata 2. Μπορεί να μοιάζουν αυτά τα δύο drone, έχουν το ίδιο σχήμα, Cinegoop δηλαδή, αλλά όπως βλέπετε σε απόδοση είναι πολύ μακριά το ένα από το άλλο. Το Neo είναι ένα drone για αρχάριους. Το Avata 2 είναι ένα Cinegoop FPV drone με τα όλα του θα έλεγα. Και έχει και το Power Loop, το οποίο το είδαμε σήμερα. Το Neo δεν το έχει. Περίμενα να το έχει, αλλά δεν το έχει τελικά. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!